είχαμε προγραμματίσει για κάποια άλλη στιγμή μεσοβδόματα το Δημοτικό Συμβούλιο, απλά δεν μπόρεσε για κάποιους λόγους να γίνει, έτσι, για να κλείσει το θέμα αυτό. Και η μόνη μέρα έτσι, για να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε έτσι, μια σειρά διαδικασιών που βοηθάνε στο έργο μας και αναφέρονται στα θέματα του συγκεκριμένου Συμβουλίου, έγινε Παρασκευή, είπαμε για Σαββάτο πρωί και πάλι ο άνθρωπος είχε τη δουλειά και δεν μπορούσε. Και κλείνω με αυτό. Κάνουμε καμία αντίρρηση στο να βρεθεί μια κοινή μέρα που να βολεύονται όλοι, γιατί όχι. Θα ξεκινήσω έτσι, με τη βαθιά ανησυχία μου για τις δραματικές στιγμές που ζει η χώρα μας. Έτσι, όλοι παρακολουθούμε τις εξελίξεις και ελπίζουμε για το καλύτερο. Είχαμε πάρει στο προηγούμενο Συμβούλιο μία απόφαση για τα ταμειακά αποθεματικά που γιατί μας είχε σταλεί οδηγία σύμφωνα με την πράξη νομοθετικού περιεχομένου να δοθούν τα ταμειακά αποθεματικά. Το Δήμο είχαμε πάρει ομόφωνη απόφαση στο Συμβούλιο να μην δοθούν. Στις 12 του 2015 μας ήρθε ένα επίγον σήμα από τον Υπουργό, τον κύριο Βούτση, και λέει τα εξής. Θα ήθελα να το διαβάσω. Θα θέλαμε να σας, αξιότιμοι κύριοι Δήμαρχοι και κάθοδος Περιφερειάρχης, θα θέλαμε να σας υπενθυμίσουμε ότι σύμφωνα με την από 20 Απριλίου 2015 πράξη νομοθετικού περιεχομένου κατεπίγουσα ρύθμιση για τη μεταφορά ταμειακών διαθεσίμων των φορέων γενικής κυβέρνησης προς επένδυση στην Τράπεζα της Ελλάδος, που κυρώθηκε με το άρθρο 1 του νόμου 4323 του 2015, η μεταφορά ταμειακών διαθεσίμων των φορέων που εμπίπτουν στο πεδίο εφαρμογής αυτής, μεταξύ των οποίων και η ΟΤΑ Α και Β βαθμού στην Τράπεζα της Ελλάδος, με τις εξαιρέσεις και τους όρους που προβλέφθηκαν στο άρθρο 37 του νόμου 4325 του 2015, είναι υποχρεωτική και διενεργείται κατά παρέκκληση κάθε άλλης γενικής ή ειδικής διάταξης ή διαδικασίας. Σημειώνεται δε ότι η διοικητική και η οικονομική αυτοτέλεια των ΟΤΑ δεν εξυπνείται μέχρι τις εξαίρεσης τους από την υποχρέωση συμμόρφωση προς την εκάστοτε κείμενη νομοθεσία. Η δε ρύθμιση της δημοσιονομικής διαχείρισης των φορέων της γενικής κυβέρνησης ανήκει στην αρμοδιότητα των κεντρικών οργάνων του κράτους. Βάσει των ανωτερών και με δεδομένο ότι σύμφωνα με τα στοιχεία που έχουμε μέχρι και σήμερα στη διάθεσή μας, ο αριθμός των Δήμων και Περιφερειών και των νομικών προσώπων αυτών που έχουν εκπληρώσει την ως άνω υποχρέωση και αντίστοιχα τα ποσά που έχουν μεταφερθεί στην Τράπεζα της Ελλάδος εξακολουθεί να υπολείπεται σημαντικά του συνολικού αριθμού των ΟΤΑ και του συνολικού ύψους των προσμεταφορά ταμειακών διαθεσίμων. Παρακαλούμε, όπως μεριμνήσετε, για την αμελητή συμμόρφωσή σας. Ο Υπουργός Νικόλαος Βούτσης. Ήθελα να ενημερώσω το Δημοτικό Συμβούλιο έτσι, και τους συμπολίτες μας. Είμαστε σε συνεχείς τηλεφωνικές επικοινωνίες και με τον πρόεδρο της ΚΕΔΕ, τον κύριο Πατούλη, αλλά και με άλλους δημάρχους και είμαστε σε αναμονή. Αυτό. Θα ήθελα να προχωρήσω στα θέματά μας. Θα ήθελα πρώτα να... Παρακαλώ. Με συγχωρείς. Εκεί στο κείμενο που διάβασες λέει στην Τράπεζα της Ελλάδος για επένδυση. Τι εννοεί? Εννοεί επένδυση ότι δίνει μεγαλύτερο τόπο από τις άλλες τράπεζες τις ιδιωτικές τέλος πάντων. Δίνει ένα επιτόκιο γύρω στο 2,5%. Για επένδυση στο Δούνου του είναι, Βεσσαρία. Εκεί που επενδύουμε τα τελευταία 5 χρόνια. Εκεί που επενδύουμε τα 5 τελευταία χρόνια. Υποχρεωτικά δηλαδή θα μας τα πάρει. Αμελητή. Τώρα στάθει το αμελητή, δεν ξέρω τι σημαίνει. Πολύ σόρκο. Καλά, το αμελητή του καταλαβαίνουμε, το άλλο. Αντρά, εμείς περιμένουμε. Θα το κλείσουμε τώρα. Δεν περιμένουμε τίποτα, κύριε Πρόεδρε. Δεν εξυπνείτε. Ορίστε, παρακαλώ. Εγώ προσωπικά, κύριε Δήμαρχε, δεν περιμένω τίποτα. Περιμένουμε, μπορεί αύριο το πρωί το κράτος. Η επιστολή αυτή που διάβασες, το εξεκνείται είναι το αντίθετο του αφεκνείται. Είναι μία πραξικοπηματική παρέμβαση στην τοπική αυτοδιοίκηση. Τι θα πει, ούτε ο Παπαδόπουλος δεν το έκανε αυτό. Τι θα πει αμελητή, δηλαδή χωρίς καμία ας πούμε, πώς να το πω, καθυστέρηση, αμέλεια, να πάτε να καταθέσετε τα λεφτά σας για να σώσω ας πούμε τις τράπεζες.
Δεν σημαίνει αυτό αμελητή. Δεύτερο. Σημαίνει δεν σε πιεντάω. Αυτό Δεύτερο. σημαίνει. Τα παίρνω και δεν σε πιεντάω. Έχουμε ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Τρίτο, προχθές επαναεπιβεβαιώθηκε η απόφαση της ΚΕΔΕ ότι συνεχίζει στην ίδια ακριβώς πορεία. Δεν τα δίνει τα λεφτά η Κεντρική Καινοτήτων και Κοινοτήτων. Πολλό δε μάλλον εμείς. Άρα τι περιμένουμε. Θανάση, το κράτος είναι πανίσιο. Αύριο το πρωί μπορεί να Όχι φίλε, το κράτος δεν είναι τίποτα. Το τι πανίσιο είναι το κράτος, Το βλέπουμε τόσες μέρες. Το βλέπω τώρα τι πανίσιο είναι. Εγώ όφιλα να το διαβάσω και να Ο καλά έκαμε, δεν τα έχουμε με σένα εγώ. Με την κυβέρνηση στην αριστερή τα έφταξε. Τι λες. Καταγράφω.